Θεωρώ ότι το κουλτίβος είναι επίκαιρο και θα παραμείνει επίκαιρο ακριβώς γιατί είναι ευέλικτο. Δηλαδή δεν είναι κάτι τόσο αποστηρωμένο και δεν έχεις να εξαρτιέσαι από κάποια ενδεχόμενη ανακαίνιση, αλλαγή, brand που μπορεί να κάνει η εταιρεία στη δεκαετία, ας πούμε, όπως έχουμε δει και με κάποια μεγάλα franchise να γίνεται, είτε ξένα είτε ελληνικά. Θεωρώ ότι το κουλτίβος έχει πάντα την ευελιξία του να προσαρμοστεί στις συνθήκες. Και λόγω του ότι είναι η TAF από πίσω που πάντα ήταν πολύ πιστή ακόλουθος, ας πούμε, στις νέες τάσεις, είτε παρασκευής καφέ, είτε ροφημάτων, είτε στο πώς διαμορφώνεται και αλλάζει η αγορά της καφεστίασης, θεωρώ ότι δεν έχεις τίποτα να φοβάσαι όταν είσαι πίσω από αυτή την αιγίδα και με την ευελιξία που υπάρχει μπορείς και μόνος σου να το ψάχνεις και να μπορείς να προτείνεις ιδέες και πράγματα που μπορεί να τα δεχτεί η εταιρεία για να προσαρμοστούν στο franchise. Διότι νομίζω ότι με όλη αυτή την παράνοια του specialty coffee με τα στάδια, τα third wave και fourth wave και τα λοιπά, που είχε λίγο ξεφύγει η φάση. Δηλαδή είχαμε φτάσει πια σε ένα σημείο να βάζουμε και καβουρδιστήρια μες στα μαγαζιά, ακόμα συμβαίνει αυτό. Το επόμενο στάδιο νομίζω ήταν να βάλουμε φάρμα καφέ, να καλλιεργούμε καφέ μέσα, να σηκώνουμε τα πλακάκια και να βγάζουμε καφέδες. Οπότε κάπου έπρεπε να ηρεμήσει όλο αυτό και να σκεφτούμε λίγο και το κομμάτι του business. Δηλαδή, ένα κόνσεπτ δεν μπορεί να λες ότι είναι καλό όταν δεν είναι βιώσιμο. Είναι βασική προϋπόθεση και χωρίς να θέλω να το πάω στο άλλο άκρο, δεν μιλάω για ισχροκέρδεια κτλ. Μιλάω για το να είναι βιώσιμο. Όταν δεν είναι βιώσιμο ένα μαγαζί, εκεί ξεκινάνε τα προβλήματα. Εκεί είναι που θα φας μπαγιάτικα, εκεί είναι που θα εξυπηρετηθείς δυσάρεστα κτλ. Οπότε το κουλτίβος έχει πιάσει το νόημα στο να έχει όλα τα τικ στα κουτάκια. Του να έχει μια πεντάστερη εξυπηρέτηση, του να έχει ένα πεντάστερο προϊόν, του να είναι, ας πούμε, φιλικό προς το περιβάλλον, δηλαδή και ανακύκλωση κάνουμε και, πώς το λένε, προϊόντα ανακυκλώσιμα χρησιμοποιούμε, είτε όχι πλαστικά ή δεν ξέρω και εγώ τι, και είναι ένα βιώσιμο κόνσεπτ, θεωρώ.